κορόιδο. Κοίταξε να ελαφρώσεις τη θέση σου. Αλλιώς, θα σε κάνουμε λιώμα πριν. Μην κάνεις εμάς το τσακό. Χωρίς να τα πεις όλα, από εδώ μέσα δεν βγαίνεις. Λέγε! Δεν ξέρω τίποτα. Μερικές μέρες από μόνος σου, πουλάκι μου, και ύστερα μόνος σου με τελαϊδίσεις. Περάσαν από εδώ μέσα άλλοι, σκληρότεροι. Κάτισαν μερικές μέρες στο κλουβί και ύστερα λαλήσανε. Εσένα θα σου μείνει ταλαιπωρία μόνο. Ίσως και κανένα σε κάτι λύκει και στο τέλος πάλι μας θα πεις. Έλα, μην καθυστερείς. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα. Τα ξέρουμε όλα. Δεν χρειάζεται να ομολογήσεις. Υπάρχουν πολλά ερωτηματικά, φυσικά. Εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Ναι, δεν ξέρω τίποτα. Εσύ είσαι ανυποψίαστος. Σε παίρνει αυτή που τα τηλέφωνο. Εσύ είσαι ανεύθυνος και δεν ξέρεις ποιος σε παίρνει τηλέφωνο, έτσι. Φυσικά. Εσύ σηκώνεις το τηλέφωνο, έτσι. Φυσικά. Όταν καταλαβαίνεις πως είναι εκείνη, δεν μπορείς πια να το κλείσεις. Της φέρεις θετικά, όμως εκείνη ζητάει επίμονα συνάντηση. Εσύ φυσικά αρνείσαι, έτσι. Φυσικά. Της λες πως έχεις ραντεβού με το Θανάση, έτσι. Έτσι. Σου στείνει έξω από τη δουλειά και σε περιμένει. Αναγκάζεσαι να τη συνοδεύσεις. Σε παρασύρει. Έτσι. Περίπου. Όχι περίπου. Όλοι είσαστε παρασυρμένοι. Τουλάχιστον οι περισσότεροι από εσάς. Είσαστε παρασυρμένοι. Εσύ οπωσδήποτε είσαι παρασυρμένος. Γι' αυτό και ανεύθυνος. Συμφωνείς? Σχεδόν. Όχι σχεδόν. Τι θα πει σχεδόν? Εμείς οι δυο δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Εσύ εκτελείς εντολές. Μεταφέρεις μια τσάντα που δεν ξέρεις τι έχει μέσα. Μπορεί τη βίβλο, μπορεί και περίστροφα. Εσύ λοιπόν είσαι ανεύθυνος. Συμφωνείς? Μάλιστα. Σε παρασύρει. Σε δρόμους στενούς όπως σκοτάδι. Θλίβεται πάνω σου. Αντιστέκεσαι. Κλαίει. Θέλεις να ξεφύγεις και αυτό παρακαλάει. Σου λέει να καταλήψεις σπίτι, παιδιά, γυναίκα. Λυπάσαι και κάμπτεσαι. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Ομολογείς πως αυτή είναι η αλήθεια. Η μόνη αλήθεια. Και γράμμα το γνωρίζεις. Κάποτε πρέπει να ομολογήσει κανείς. Αργά ή γρήγορα παραδέχεσαι μια σειρά από πράγματα φανταστικά τις περισσότερες φορές, όμως για τους άλλους αληθινά. Πες μου πώς τη λένε. Θέλω ονόματα. Πολλά ονόματα. Τι σημασία έχει ένα όνομα? Όνομα, επώνυμο, ηλικία, ανάστημα, χρώμα μαλλιών, χαρακτηριστικά προσώπου. Μπορώ να καπνίσω? Όχι. Πρόσεξε. Η ομολογία σου δεν είναι ειλικρινής. Θα σε στείλω στη φυλακή να σαπίσεις. Πρόσεξε. Τα ξέρουμε όλα. Λεπτομέρειες από τη ζωή της. Λεπτομέρειες από τη ζωή σου. Τι δρομολόγιο ακολουθήσατε. Πότε οργανωθήκατε. Με ποιον συνδέθηκες πρώτα. Ποιους συνέδεσες εσύ μετά. Γιατί μην κάνεις την πάπια. Συνέδεσες και εσύ άνθρωπος. Πώς συνδεθήκατε εσείς οι δυο. Τι πόστο σου δώσανε. Που πλειοψήφισες. Που μειοψήφισες. Τι έντολες έπαιρνες. Ακόμα και τι έντολες έδινες. Γιατί δεν είσαι και τόσο ανεύθυνος. Έδινες και εσύ έντολες. Λέγε λοιπόν! Σε ποιο ξενοδοχείο την πήγαινες. Γιατί κάθε φορά δεν σέβεσαι την υπογραφή σου. Τη δήλωσή σου. Γιατί κάθε φορά ξαναρχίζεις. Ενώ υποσχέθηκες πως θα κάτσεις ήσυχα. Τι στο διάλογο βρίσκεις αυτή την υπόθεση. Πες μου. Τι της βρίσκεις αυτής της γυναίκας. Πες μου.
Χρυσές φούδες καλαμποκιού. Τα μάτια της. Ουρανός και αγριολούλουδα. Τα ματόπλαγά της. Όριμο σκασμένο σίκο. Τα χείλη της μπουμπούκι γλαδιόλας, την αυγή. Τα μαλλιά της είναι ξέρη καλαμιά, σε θερισμένα χωράφι. Και τα μάτια της βαρτωμένα νερά και στεκάμενα. Το στόμα της ματωμένη πληγή και τα χείλη της στιθή γεύση Max Factor. Είναι ένα πετυχημένο συνωμοτικό ραντεβού. Μια πρώτη μυστική συνεδρίαση. Η μικρή φλόγα που ανάβει το φυτίλι. Σύντομα λόγια με νόημα. Είναι μια αποτυχημένη συνεδρίαση θάνατος. Λόγια χωρίς βαθύτερο νόημα. Στο στομάχι μια πέτρα. Ο άλλος που πιάσανε και μαρτυράει. Σχοινή στο λαιμό. Απομόνωση. Ένα γυμνό κρατητήριο. Ίδια εκδήλωση. Τα πόδια της πλοία, χωρίς χνούρι. Σαν πλαστικό αντικείμενο. Βότσαλο του γυαλού απαλό. Γυαλί καμπύλου. Ρηγούν τα χέρια, καθώς χώρονται κάτω από τη φούστα. Ροζιασμένη αφήσεται πάνω στα πόδια. Σάρκες και λύκοι. Ο αέρας, φαίνοντας μια μυρωδιά από σάπια φυκιά, ρετιδώνει τη φθινοπορεινή θάλασσα. Τα βράχια κοφτερά και άβολα. Είναι τα χιλιάδες πρόσωπα ένα ομόψυχο πλήθος. Η απόφαση για μια ενέργεια. Μια απεργία. Η αρχή της συγκέντρωσης. Είναι η ντροπή του απεργοσπάστη. Το ύπουλο βλέμμα του πεταδότη. Μια συγκέντρωση 1000 κομμάτια. Η μισή μυστική και ρουφιάνη. Είναι ένας άνθρωπος που αποφασίζει να πεθάνει στη μάχη. Είναι ένας άνθρωπος που αποφασίζει να ζήσει όπως. Άλλα 20 χρόνια. Τα πόδια της, 2 καταράκτες φωτός, τα μπώνουν το μεσημέρι. Χάνεται ο ουρανός τους από τα σύννεφα. Τα πόδια της κατάλευκα ποτάμια, ξεχύνονται από τη λεκάνη και κατεβαίνουν αστράφτοντας. Καταποντισμένη θάλασσα κι ούτε να πουλεί στον αέρα. Νάζεται το τελευταίο κουμπί της μπλούζας, δίνοντας δίδυμους λόφους στα στήθη της, στον κατακόκκινο ήλιο. Τώρα είναι η εξέλιξη. Τα οδοφράγματα, οι ματωμένες μπλούζες μασημέρες. Τώρα είναι το σπάσιμο. Καθένας μόνος του. Κρύψιμο και τρόμος ζαγαριού. Τώρα είναι που ο ξεκομμένος φαντάτης πεθαίνει στη σπηλιά από κρύο ελόγημα. Τώρα μιλάει η γη. Ορώνει το χορτάρι και φλέκεται. Τριζοβολούν τα δέντρα μεγαλώνοντας. Και το ζυζίκι επίμονα ανεβαίνει, λύνοντας τους αρμούς και σκάει το κουπουνάρι. Λασκάρει ο φλοιός της γης βαθιά, ανασένοντας τον καρφωμένο ήλιο. Μια μεμονωμένη στιγμή, ένας σπασμός νευρικός χωρίς γοητεία. Ίδιος ο θάνατος και στο σκοτάδι. Ήλιος! Σκοτάδι! Μαύρες στιγμές που τις γδίσαμε και τις αφήσαμε κατάμονες. Ήλιος, στις απαλάμες μας, στους μυρούς μας.